Σε αυτό το tutorial θα μάθουμε πώς να εργαζόμαστε με πολλά αντικείμενα μέσα στην ίδια σκηνή. Πώς θα τα κάνουμε να εμφανίζονται στη σκηνή με την εντολή εμφάνισε και πώς θα τα εξαφανίζουμε τη σκηνή με την εντολή απόκρυψη. Θα χρειαστούμε ακόμα από την καρτέλα έλεγχος, την εντολή για πάντα, την εντολή περίμενε κάποια δευτερόλεπτα και την πρώτη εντολή όταν γίνει κλικ στην πράσινη σημαία. Στη σκηνή βλέπουμε έχουμε τρία αντικείμενα, το scratch, ένα σκύλο και μια μπάλα. Και θέλουμε κάθε ένα από αυτά να εμφανίζεται για κάποιο χρονικό διάστημα στη σκηνή, ενώ τα άλλα δεν θα εμφαίνονται. Θα χρειαστούμε για το λόγο αυτό δύο αντίγραφα της εντολής περίμενε κάποια δευτερόλεπτα. Και έτσι το πρώτο αντικείμενο που είναι το scratch θέλουμε να εμφανιστεί αμέσως, γι' αυτό βάζουμε περίμενε 0 δευτερόλεπτα. Μετά την εντολή εμφάνιση. Μετά θα εμφανίζεται για 2 δευτερόλεπτα. Και μετά θα εξαφανίζεται πάλι με την εντολή απόκρυψη. Ο χρόνος που θα εξαφανίζεται από τη σκηνή είναι ο χρόνος που χρειάζονται τα άλλα δύο αντικείμενα για να εμφανιστούν και να εξαφανιστούν και αυτά από τη σκηνή. Γι' αυτό θα βάλουμε χρόνο ίσο με 4 δευτερόλεπτα. Αυτό θέλουμε να επαναλαμβάνουμε συνέχεια, γι' αυτό θα το βάλουμε στην εντολή για πάντα. Και στην κορυφή θα τοποθετήσουμε την εντολή όταν γίνει κλικ στην πράσινη σημαία. Με την εντολή αυτή, όταν κάνουμε κλικ στο κουμπί με την πράσινη σημαία, θα εκτελείται όλο το μπλοκ εντολών που βρίσκεται από κάτω. Βλέπουμε ότι έχουμε δημιουργήσει το μπλοκ για το πρώτο αντικείμενο, κάνοντας δεξί κλικ και διπλασίαση. Θα αντιγράψουμε αυτό το μπλοκ για το δεύτερο αντικείμενο. Στο δεύτερο αντικείμενο θέλουμε να περιμένει 2 δευτερόλεπτα και μετά να εμφανίζεται, να μένει στη σκηνή 2 δευτερόλεπτα και μετά να κρύβεται και να περιμένει άλλα 2 δευτερόλεπτα. Ομοίως θα αντιγράψουμε ξανά αυτό το μπλοκ εντολών και θα το βάλουμε και στο τρίτο αντικείμενο που είναι η μπάλα. Η μπάλα αφού είναι το τρίτο αντικείμενο θέλουμε να περιμένει 4 δευτερόλεπτα, να παραμένει και αυτή στη σκηνή 2 δευτερόλεπτα και στο τέλος να μην περιμένει καθόλου. Οπότε 0 δευτερόλεπτα. Έτσι με τον τρόπο αυτό έχουμε δημιουργήσει για τα τρία μας αντικείμενα τρία διαφορετικά μπλοκ εντολών. Κάνοντας κλικ στην πράσινη σημαία θα δούμε τι θα εμφανιστεί στη σκηνή. Βλέπουμε ότι το αντικείμενό μας εμφανίζεται πρώτο το scratch, δεύτερο σκύλος και τρίτη μπάλα. Η εμφάνιση των αντικειμένων θα συνεχιστεί για πάντα. Κάνοντας κλικ στο κόκκινο κουμπί, η κίνηση αυτή θα σταματήσει.